Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξω μια βίλα από χαρτόκουτες. Δείτε εδώ πόσες έχω, 2 ολόκληρες παλέτες. Πάμε γρήγορα να τις φορτώσουμε στα μάξι, να φτιάξουμε σπίτι. Μεγάλες, Πιστεύεις θα χωρέσουν εδώ μέσα όλα αυτά? Άνετα. Τι λες, εγώ νομίζω ότι δεν θα χωράνε. Μήπως πρέπει να τα γυρίσω έτσι στο πλάι. Θα πρέπει να κάνουμε διπλή διαδρομή. Για πιάσε κανένα. Το. Θαυμάστρια έχω ή βοηθό, άραγε? Σου έχω ξαναπεί, άμα έχεις εμένα μην φοβάσαι τίποτα. Εγώ εδώ. Δεν ξέρω πού πάω να μπλέξω. Τα βλέπεις τώρα απλά 2 παλέτες και μια καρότσα, αλλά πίσω από αυτό κρύβεται κάτι πολύ πιο τρελό. Θα κρατήσει, θα χωρέσουν στο αμάξι, θα αντέξουμε μέχρι το τέλος. Μαζί με τη Θαυμάστρια που χωρίς αυτή δεν θα έκανα ούτε τα μισά. Ξεκινάμε κάτι που δεν ξέρουμε αν θα τελειώσει ποτέ όπως το φανταστήκαμε. Φτάσαμε στο τελευταίο και χώρισαν οριακά, μιλάμε στην καρότσα. Αφού τα φορτώσαμε, πάμε τώρα στο οικόπεδο. Θα δείτε πώς θα το χτίσουμε μαζί μια καλοκαιρινή βίλα. Λέω μέσα να βάλουμε και διάφορα πράγματα. Το τραπέζι μας, το καναπέ μας, όλα κανονικά σαν σπίτι. Εγώ έχω να πω, κορίτσια, βρείτε έναν να κάνετε κάθε μέρα και κάτι διαφορετικό. Για κοκτέιλ μας πάνε όλοι. Μπήκαμε μέσα, παιδιά, στο εργαλείο. Ταχύτητα στο τιμόνι. Γράψτε μου στα σχόλια πώς έχετε οδηγήσει τέτοιο. Αν μάθεις αυτό, ξέρεις να οδηγήσεις όλα. Ναι, τα πάντα. Αυτό ισχύει. Αχ, είμαι πολύ χαρούμενη που θα χτίσουμε το σπίτι μας. Το πας δυνατά το εργαλείο. Τιμόνι δεν είναι υδραυλικό, θέλει χέρια για να το στρίψεις, έτσι. Τι μάρκα είναι, για να δω, ποιος θα το βρει. Τι κάνεις, ρε Νικήτα? Τι κάνω, δεν πρέπει να έχουμε έναν αρχιτέκτονα να μας φτιάξει το σπίτι? Πώς θα φτιάξουμε τη διάρρηνση του σπιτιού? Εδώ είναι η τουαλέτα, θα κάνει την ανάγκη του. Και εδώ είναι η κουζίνα. Αυτό θα είναι ένας πάγκος. Και μπορούμε να το κάνουμε και 2όροφο. Δηλαδή εδώ πάνω να ανεβαίνεις με μια σκάλα και να έχει δωμάτια εδώ. Να είναι τα υπνοδωμάτια. Πρώτα όμως πρέπει να φτιάξουμε τις κούτες. Πιστεύω ότι θα είναι γερό το σπίτι. Θα έχει θεμέλια δυνατά. Οι κούτες. Τις είδατε πριν πώς είναι, τώρα μην τις δείξουμε όλες. Φτιάνεις έτσι εδώ, τις κλείνεις. Θέλει και ταινία άρεση όμως. Εκτός αν κάνουμε άλλο κόλπο. Θα τις κάνουμε έτσι. Καλό. Και εδώ είναι το μέρος που θα φτιάξουμε το σπίτι. Πάρα πολλές κούτες. Έχουμε και κάποια καλαμπόκια. Εντάξει, μπορούμε να τα ψήσουμε κιόλας μες στο σπίτι επί τόπου. Θέλει και λίγο καθάρισμα. Κοιτάξτε εδώ πόσα χόρτα έχουν φυτρώσει. Εδώ ήταν η πισίνα. Τη θυμάστε? Σκέψτε όμως να είχαμε μέσα πισίνα, τι ωραίο που θα ήταν. Άμα θες, εγώ την ξανακάβω. Έχεις όρεξη να την ξεσκάψουμε. Θα είναι πιο εύκολο τώρα. Έχω μαζί μου τη Θαυμάστρια πίσω από την κάμερα, εννοείται. Και αυτά πρέπει κάποτε να τα κόψουμε. Πώς λες, έχεις καμιά ιδέα? Ξέρω εγώ, με κανένα εργαλείο, έχουμε εδώ τίποτα. Πάμε να φτιάξουμε τις υπόλοιπες κούτες και επιστρέφουμε να στρώσουμε όλο αυτό εδώ, θα γίνει σπίτι. Φανταστικό. Δείτε το αμάξι τράκαρε πάνω στις κούτες, δυστυχώς. Το εργαλείο σας έχει λείψει, ξέρω ότι θέλετε να το ξαναδείτε σε βίντεο. Και προτείνω να κάνουμε διαγωνισμό ποιος θα φτιάξει τις πιο πολλές κούτες γρήγορα. Τις μοιράζουμε, δίνουμε 1 ώρα, ας πούμε. Τα παιδιά θα το δουν πολύ γρήγορα και θα σας πούμε στο τέλος ποιος είναι ο νικητής. Εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι είμαι ξεκάθαρα εγώ. Ο ανταγωνισμός είναι αθέμητος. Θα δούμε. Ο χαμένος θα καθαρίσει το χωράφι. Ναι, πάει. Τέλειο. Η Θαυμάστρια ξεκίνησε πολύ γρήγορα. Εγώ το πήγα λίγο πιο χαλαρά. Κράταγα δυνάμεις, λέω μην καούμε από την αρχή. Αλλά όσο περνούσε η ώρα, βλέπω ότι δεν την ενδιαφέρει τίποτα. Δεν κουράζεται, δεν σταματάει. Δεν περίμενα να εξελιχθούν έτσι τα πράγματα. Και αρχίζω να σκέφτομαι, λες να με περάσει? Γιατί μεταξύ μας ήδη έχει φτιάξει τις διπλάσεις από εμένα. Με βλέπω στο τέλος να καθαρίζω εγώ το χωράφι και αυτή να κάθεται να με κοιτάει. Ωχ, παιδιά, η Θαυμάστρια, να δείτε πόσες κούτες έχει φτιάξει. Μάλλον με έχει περάσει. Εμένα μου έχουν μείνει ακόμα αυτές εδώ. Πω, παιδιά, είναι πάρα πολλές. Απλά τώρα δεν χωράμε κιόλας. Πάμε να καθαρίσουμε το χωράφι και να τις βάλουμε όλες μέσα. Πώς με βλέπετε, σαν τι μοιάζω? Καλά, με τα φορεματάκια του, με τα εργαλειάκια του. Παιδιά, έχουμε φορέσει τα κατάλληλα εργαλεία, τη στολή μας, το καπέλο μας. Πώς δουλεύει αυτό? Πρώτη φορά πιάνω θαμνοκοπτικό στα χέρια μου και η αλήθεια είναι ότι έλεγα έλα μωρέ σιγά πόσο βαρύ θα είναι. Κι όμως όσο περνάει η ώρα τόσο πιο πολύ βαραίνει. Γι' αυτό έχει τη στολή για να το κρατάς καλύτερα. Παράλληλα όμως το χέρι που κρατάει τον γκάζι έχει αρχίσει και πιάνεται. Στην αρχή ξεκίνησα να κόβω ψηλά τα χορτά αλλά δεν γινόταν δουλειά. Θέλει χαμηλά. Απλά λέω άμα το πατήσω πολύ θα σπάσει, θα μου πεταχτεί καμιά πέτρα, θα κάνω καμιά ζημιά. Και σιγά σιγά βλέπουμε το αποτέλεσμα ότι το χωράφι αρχίζει και καθαρίζει. Αφού φτιάξαμε τέλεια τα θεμέλια, πάμε τώρα να ρίξουμε τα μπετά. Μιλάμε, το αγόρι είναι πάρα πολύ δυνατό. Είναι σαν τη αχτοπούτα με το φορεματάκι του, με το τσαντάκι του. Είμαι πολύ τυχερή που είμαι η Νικητίνα. Νικητάς forever. Πιστεύετε θα μου πέσουνε μέχρι να φτάσω μέσα στο χωράφι? Οριακά τις περνάω. Κότα, πού είσαι? Κότα, δεν θα σε χαϊδέψω, μην φοβάσαι ρε. Τι καλή που είσαι ρε. Κάτι να τη χαϊδέψω. Να τη φτιάξουμε και δικό της δωμάτιο στη βίλα. Αυτή είναι η Θαυμάστρια νούμερο 2. Τώρα στο πάτωμα να το βάλω έτσι ή έτσι? Από την άλλη, για να έχει γερή βάση. Από την άλλη, ένα εδώ. Το κάνω εγώ λίγο έτσι και θα κάθεται. Ξέρεις τι μ' αρέσει πιο πολύ απ' όλα? Ποιο? Που το πιστεύεις βαθιά.
Γιατί εσύ δεν το πιστεύεις? Ναι, καλά, εγώ δεν το πιστεύω. Κάπως έτσι θα πάει. Φαίνεται απίστευτο ότι αυτό θα γίνει ένα σπίτι, Δεν το πιστεύεις? Το πιστεύω. Καλά, θα δεις. Μέχρι τώρα μπορεί να μην το πιστεύεις ούτε εσύ που το βλέπεις. Πώς γίνεται δηλαδή όλες αυτές οι κούτες να γίνουν βίλα? Έρινα κούτες στο κέντρο και άρχισα να τις στείνω γύρω-γύρω. Και κάπου εκεί παρατήρησα κάτι. Ότι το έδαφος δεν ήταν καθόλου ευθεία. Οι κούτες δεν πατούσαν καλά και έγερναν. Και αυτό όσο προχωράμε και ανεβαίνει ο τοίχος θα γίνεται όλο και πιο δύσκολο. Θα ρίξουμε και άλλες κούτες μέσα. Πω, χαμός έγινε. Απίστευτο. Έχουμε φτιάξει την πρώτη στρώση και ήδη βλέπετε πώς έχει σχηματιστεί το σπίτι. Τώρα σιγά σιγά θα αρχίσουμε να το υψώνουμε. Ξαναφτάσει μέχρι πολύ ψηλά. Θα κάτσω λίγο εδώ να ξεκουραστώ. Πόσες πιστεύετε ότι είναι όλες αυτές οι κούτες? Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια. Ωραία όλα αυτά, ρε Νικήτα. Αλλά πού τις βρήκες τόσες κούτες? Πού αλλού θα τις βρω? Τραγέας Wallcraft. Συσκευασίες για την επιχείρησή σου, κούτες, ταινίες, τα πάντα που θα χρειαστείς και άλλα πολλά θα τα βρεις εκεί. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Όταν έβαλα τη δεύτερη στρώση δεν κράτησε ούτε ένα λεπτό. Την πήρε ο αέρας και την έριξε αμέσως κάτω. Δοκίμασα τα πάντα, ταινίες, σίδερα στο πλάι, κάτι να τις κρατήσει, αλλά τίποτα. Και εκεί για πρώτη φορά απογοητεύτηκα. Κατάλαβα πόσο δύσκολο είναι όλο αυτό, ειδικά με τον αέρα να φυσάει έτσι. Αλλά δεν ήθελα να τα παρατήσω. Και έτσι μου ήρθε μια σκέψη: να βάλω τούβλα μέσα στις κούτες. Οκ, καλή ιδέα, αλλά τώρα πρέπει να βρω πάρα πολλά. Και έτσι λοιπόν επιτέλους οι κούτες άρχισαν να κάθονται και ολοκληρώσαμε τη δεύτερη σειρά. Μερικές τις έπαιρνε ο αέρας, αλλά όχι όλες. Έχουμε παρέα εδώ και μια κοτούλα. Βλέπετε τι ωραία που είναι ήσυχη. Που έτσι όπως το βλέπω θα γίνει η νέα σου θαυμάστρια, γιατί εγώ δεν με βλέπω να αντέχω για πολύ. Η νέα θαυμάστρια του Νικήτα, γιατί εγώ θα αποχωρήσω. Δεν αντέχω άλλο. Εννοείται πλάκα κάνει η θαυμάστρια, της αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα βίντεο. Απλά το συγκεκριμένο είναι πολύ κουραστικό και είναι όντως σαν να δουλεύαμε οικοδομή. Κάτω από τον ήλιο τόσες ώρες, ο αέρας να μας δίνει κάτω τις κούτες, παρόλο που είχαμε βάλει μέσα τούβλα. Κουνιέται, μάγκες, γίνεται χαμός, έχει πάρα πολύ αέρα και θα μας ρίξει τις κούτες. Ελάτε εδώ να τις κρατάμε, γιατί άμα πέσουνε, βλέπετε έχουμε βάλει 3 στρώσεις. Έχουμε ακόμα πολύ να το υψώσουμε και μέχρι στιγμής, παιδιά, έχω να πω respect στους οικοδόμους. Εντάξει, εγώ τώρα χτίζω ένα σπιτάκι, αλλά σκέψου ο άλλος που έχει να το χτίσει κανονικά με τα τούβλα, με το τσιμέντο, να φτιάξει λάσπη. Μέσα στον ήλιο. Να βάλει τη καλωσιά, να σκάψουν όλα αυτά. Πραγματικά respect, παιδιά, από τις πιο δύσκολες δουλειές. Όσοι ασχολείστε με αυτή τη δουλειά, πείτε μου αν το χτίζω σωστά. Νομίζω ότι αν βάλουμε άλλη μία στρώση, μας έπεσε. Και εδώ έχουμε φτιάξει και παράθυρο, Θαυμάστρια, μέχρι τώρα πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Εγώ έχω να πω, όποιος θέλει να πάρει θέση μου ως θαυμάστρια. Να γράψει στα σχόλια, Να γράψει στα σχόλια. Νομίζω όντως είναι το πιο δύσκολο βίντεο που έχουμε κάνει. Ξεπερνάει τα χιόνια, το δεντρόσπιτο, ξεπερνάει τα μπουκάλια. Είναι η δεύτερη μέρα που ασχολούμαστε με αυτό. Εσείς εννοείται σπάτε το like και το subscribe. Μου γράφετε στα σχόλια τι άλλα τέτοια θέλετε να κάνουμε. Επίσης έχει και νέο σύστημα στο YouTube, το κουμπί hype. Κάπου στα σχόλια το κάνετε δεξιά-αριστερά. Και εννοείται στους 200.000 subscribers βγαίνει η θαυμάστρια στην κάμερα. Οι ταινίες πιστεύετε χρειάζονται, ή επειδή έχουμε βάλει τα τούβλα εδώ μέσα δεν χρειάζονται? Γιατί ξέρεις τι, αν είναι να πέσει αυτό μόνο του, θα πέσει 1-2. Αν έχει και ταινία, θα πέσουν όλα. Άσε και για τρύπα να βλέπουμε. Αφού πήραμε και τα καλά σχόλια από τους περαστικούς, συνεχίζουμε στο τελικό στάδιο, όπου είναι να βάλουμε σύνολο 5 σειρές, ώστε να το κάνουμε όσο ψηλότερο γίνεται. Η διαδικασία ίδια, τρύπα σε κάθε κούτα και μέσα τούβλα για να αντέξει. Και κάτι τελευταίο, μπορεί να φαίνεται απλά μια τρέλα με κούτες, αλλά μέσα σε όλο αυτό είναι ωραίο να θυμόμαστε πως ό,τι και αν χτίζεις, άμα το πας βήμα-βήμα, με υπομονή και όρεξη, είμαι σίγουρος ότι θα το καταφέρεις. Παιδιά, το σπίτι μας είναι έτοιμο. Βλέπετε εδώ πώς το έχουμε φτιάξει. Τεράστιο, σαν ολόκληρο κάστρο. Πάμε τώρα μέσα να το επιπλώσουμε. Ελάτε μαζί μου. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με την τουαλέτα. Τι έχεις φτιάξει ήδη, για πες μου? Εδώ έχω βάλει τα βασικά. Έχω βάλει το χαρτί τουαλέτας. Εδώ θα μπει η μπανιέρα. Εδώ θα βάλουμε το πιγκάλ. Κάτσε ζυγαριά πιο εκεί. Εδώ το τέτοιο. Το πιο σημαντικό, παιδιά, εννοείται η λεκάνη. Δεν είναι δικιά μου, τη βρήκα από τα σκουπίδια. Την τοποθετούμε εδώ. Λίγο πιο δίπλα τη θέλω. Να λίγο πιο δίπλα. Το χαρτί πιο εύκολα. Τι άλλο θέλεις, δηλαδή, έτοιμη τουαλέτα στο σπίτι σου. Μπαίνεις μετά εδώ για μπάνιο. Πάμε να φτιάξουμε την κουζίνα, η οποία θα είναι από εκεί, νομίζω. Δεν κάνει αυτό. Και μείνετε μέχρι το τέλος. Μετά από το επίπλωμα και όλα αυτά, θα το κοστολογήσουμε κιόλας, να δούμε πόσο θα νοικιάζεται το μήνα. Γιατί ξέρετε, τα νοίκια πλέον στην Αθήνα έχουν ακριβήνει πολύ. Και στο τέλος, αφού το φτιάξουμε, θα τον γκρεμίσουμε, θα το διαλύσουμε, θα σπάσουμε τους τοίχους. Κουζίνα λέω να φτιάξουμε εδώ, τι λες? Όχι, ρε εσύ. Να τρώμε, και άμα γίνει κάτι,
κατευθείαν στην τουαλέτα. Ναι, απλά θα μυρίζει. Εδώ στο κέντρο θα μπει τραπεζαρία για να έχει και το παράθυρο να χαζεύεις. Και ελάτε να δείτε το υπνοδωμάτιο. Εδώ θα είναι. Πώς φτιάχνετε αυτό? Έχουμε και κατοικίδιο μέσα στο σπίτι, έτσι. Τι αυτό ξαπλώστρα είναι? Είναι διπλό κρεβάτι, δεν είναι ξαπλώστρα. Ήρθε και το κορίτσι να το δοκιμάσει. Κάπως έτσι φτιάχνεται. Δες πίσω σου. Ανέβα πάνω. Α, τι άλλο έχεις παραγγείλει για το νέο μας σπίτι? Λοιπόν, εδώ καρέκλα και φουρνάκι. Είσαι κοτούλα. Πόσα άλλοι έχουν σκυλάκι, εμείς έχουμε αυτή την κοτούλα. Δες εδώ τη ήρεμη που είναι και ήσυχη. Κοκοκοκοκο. Πες μου κάτι, σ' αρέσει το νέο μας σπίτι? Πολύ ωραίο λέει. Πες και στα παιδιά τώρα να κάνουν ένα subscribe. Το είπε. Το είπε ξεκάθαρα ότι πρέπει να κάνετε subscribe. Ρίξαμε τόσο κόπο, τόση δουλειά. Τι άλλο έχεις να πεις στα παιδιά? Μην τσιμπήσεις τίποτα που δεν πρέπει. Οχ. Είναι πολύ μορφή. Λοιπόν, εγώ λέω να μαγειρέψουμε κάτι. Ναι, με. Και ξέρεις, αν δεν έχεις και χώρο, το πετάς αυτό ρε παιδί μου κάτω. Το πετάς, δεν σε νοιάζει. Και άρα είσαι εδώ και τρως. Ναι. Αν δεν πετάς και αυτό κάτω. Πόσο πιστεύετε ότι θα κοστολογείται αυτό το σπίτι? Εγώ λέω άνετα 500 χιλιάρικα. Και παραπάνω. 1 εκατομμύριο σίγουρα. Εντάξει, είναι και χτιστό το σπίτι έτσι. Βλέπεις είναι ευρύχωρο, νεοδόμητο, δεν έχει μείνει κανένας. Κρεβατοκάμαρα καινούρια. Τώρα επειδή έχω κουραστεί με αυτό το σπίτι και μου πήρε πολύ κόπο να το φτιάξω, θα το γκρεμίσω έτσι. Τρύπησε. Θα πέσει. Έχω πέσει μέσα στις κούτες. Τι κάνει ο άνεργος φίλος? Σαν ντόμινο. Δεν νιώθεις άσχημα γιατί ρίξαμε τόσο κόπο και το διαλύσαμε σε 1 λεπτό. Το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Πάνω απ' όλα το διασκεδάσαμε. Ελπίζουμε και τα παιδιά που μας βλέπουν. Και είμαστε εδώ να κάνουμε και άλλες κατασκευές. Ωραία όλα αυτά, αλλά ποιος τις μαζεύει αυτές τις κούτες, ρε εσύ? Εγώ. Πρέπει να τα μαζέψεις όλα, πρέπει να βγάλεις και τα τούβλα από μέσα. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, σπάστε το like, το subscribe. Πατήστε και το κουμπί του hype, που τώρα είναι ένα νέο σύστημα στο YouTube. Γράψτε μου στα σχόλια τι άλλες κατασκευές θέλετε να φτιάξουμε. Θα σας υπενθυμίζω ότι στους 200.000 subscribers η θαυμάστρια βγαίνει στην κάμερα. Εκτός αν φτάσετε αυτό το βίντεο 200.000 προβολές, θα βγει σε ένα από τα επόμενα. Αυτά, σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ και τα λέμε.